Καλώς ήρθες σε άλλο ένα ακόμη tutorial. Στο σημερινό μας βίντεο θα μιλήσουμε λίγο παραπάνω για την τσατουράγκα. Αυτή τη θέση που αγαπάμε να μισούμε στη γιόγκα. Δεν είναι τόσο δύσκολη όσο φαίνεται. Ξέρω ότι θα μου πεις, τα έχω περάσει κι εγώ. Νομίζω ότι μου πήρε 6 μήνες περίπου για να μπορέσω να την κάνω σωστά τη θέση. Και αυτό γιατί δεν είχα καθόλου πάνω δύναμη στα χέρια. Οπότε, ακολούθησε αυτά που θα σου πω για να μπορέσεις να κατακτήσεις και εσύ τη θέση. Τη θέση της τσατουράγκας, δεν κλείνεται, τέλος πάντων καταλαβαίνεις. Τη θέση λοιπόν αυτή, τη χρειαζόμαστε αρκετά στη γιόγκα, καθώς μας δυναμώνει πάρα πολύ το πάνω μέρος του σώματός μας και η τεχνική των χεριών είναι η προετοιμασία για πάρα πολλές θέσεις που θα ακολουθήσουν πιο μετά στη γιόγκα. Οπότε, αν σε ενδιαφέρει ουσιαστικά το να πας παρακάτω την πρακτική σου, βάλε μέσα στα μαθήματά σου την τσατουράγκα, μην την προσπερνάς. Αν δεν σε ενδιαφέρει το να πας παρακάτω την πρακτική σου και απλά θες να μείνεις σε ένα σημείο, φρόντισε απλά να την κάνεις σωστά, ούτως ώστε να μην τραυματιστείς. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τη σωστή θέση της τσατουράγκα, ούτως ώστε να μην τραυματιστούμε και θα δείξουμε και την παραλλαγή άμα είσαι αρχάρια και θες να δυναμώσεις. Κάτσε να βάλω κάπου, θα το βάλω εδώ το μικρόφωνο, ελπίζω να ακούγεται καλά. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν από τσατουράγκα, μάλλον θα έρθουμε πρώτα σε σανίδα και θέλω να προσέξεις τα πόδια μου και τα χέρια μου. Η σανίδα μου είναι αυτή. Οι ώμοι μου, οι παλάμες μου είναι ακριβώς κάτω από τους ώμους μου και οι πατούσες μου δεν είμαι ακριβώς στα ακροδάχτυλα, βρίσκουνε και άλλο. Πατάνε και λίγο πιο μέσα. Αυτή είναι η σανίδα, πώς μέσα, εννοείται όλα τα κλασικά. Όταν θέλω να κάνω τσατουράγκα, πρόσεξε τα δάχτυλα των ποδιών μου. Έρχομαι μπροστά στις μύτες. Ξεπερνάνε οι ώμοι μου τις παλάμες μου. Έρχομαι μπροστά. Και τώρα κατεβαίνω. Αυτή είναι η τσατουράγκα. Αυτό είναι το κατέβασμα της τσατουράγκας. Θέλω να έρθω μπροστά, σχεδόν στις μύτες των ποδιών μου, να ξεπεράσουν οι ώμοι μου τα χέρια μου, ούτως ώστε να μπορέσω να κάνω αυτή εδώ την ορθή γωνία στα χέρια μου. Οτιδήποτε άλλο με τραυματίζει. Εννοείται επίσης ότι ο αγκώνας μου δεν είναι εδώ έτσι ελεύθερος, έρχεται και κολλάει πάνω στα πλευρά μου. Δες το ξανά. Σανίδα, είμαι πίσω. Φέρνω το βάρος μου μπροστά. Κολλάω, καθώς κατεβαίνω, κολλάω τους αγκώνες μου. Παπ. Και είμαι εδώ. Μην πας πιο κάτω. Μείνε ως εκεί. Δεν χρειάζεται να πας πιο κάτω. Και να τη δείξουμε τώρα και σε... Και η παραλλαγή τώρα της τσατουράγκα για να δυναμώσεις. Χρησιμοποίησέ τη, ακόμα και αν την έκανες ως τώρα την τσατουράγκα και δεν έκανες όμως αυτή την ορθή γωνία στο χέρι σου, κάνε στη μούτσου, αυτή την ορθή γωνία στο χέρι σου, δοκίμασε λίγο την τσατουράγκα για αρχάριους μέχρι να φτιάξεις και να δυναμώσεις τα χέρια σου. Πώς είναι αυτό? Πάρα πολύ απλά. Είμαι στα γόνατα, πρόσεξέ με όμως, δεν είμαι έτσι, μαζεύω από εδώ μέσα. Και πάλι κάνω την ίδια κίνηση, έρχομαι όσο μπροστά μπορώ για να δημιουργήσω την ορθή γωνία και έτσι δυναμώνω. Θα σου προτείνω, αν θεωρείς ότι ακόμα δεν την έχεις πολύ καλά τη θέση, δούλεψέ τη με τα γόνατα στη γη, δεν είναι ντροπή παιδιά. 6 μήνες τη δουλεύα μέχρι να τη βρω κανονικά, δεν είχα καθόλου δύναμη στα χέρια. Έρχεται, αλλά έρχεται μετά από προπόνηση, εννοείται αυτό, έτσι. Έρχεται μετά από προπόνηση, μετά από θέληση, μετά από πολλά πράγματα. Δεν είναι ανάγκη να την κατακτήσεις. Δεν σου χρειάζεται κάπου, δεν θα σε κάνει καλύτερο άνθρωπο. Εξαρτάται αποκλειστικά από εσένα και το πού θες να φτάσεις, θες να πετύχεις. Εμένα αυτό που με νοιάζει είναι να βάζεις σωστά τα χέρια σου για να μην τραυματιστείς. Ελπίζω να σε βοήθησα. Ό,τι απορία έχεις μπορείς επίσης να με βρεις στο Instagram και να μου στείλεις απευθείας μήνυμα. Απαντάω σε όλα τα μηνύματα. Σε ευχαριστώ πολύ. Καλή πρακτική.